αρχαίων πολιτισμού στη Λίμνο, κυρίες και κύριοι. Στην όμορφη Λίμνο, στη Λίμνο τη Φιλτάτη. Στη Λίμνο των Καβύρων, στη Λίμνο των Αργοναυτών, στη Λίμνο της Υψηπύλης, στη Λίμνο της Αρτέμιδας, στο νησί των Ονείρων και εν τέλει στην Λίμνο της Λιμνίας Γης. Εάν έρθετε έως εδώ και δεν πάτε στο Καβύριον, θα είναι μέγα λάθος. Αλλά θα το προγραμματίσετε να πάτε πρωί. Να πάτε πρωί για να έχετε χρόνο για μία μικρή ακόμα περιπέτεια, εντός εισαγωγικών. Στην άκρη του Καβυρίου ξεκινά ένα μονοπάτι, το οποίο με λίγη προσοχή, όχι πολύ, λίγη προσοχή, κατεβάζει κάτω στη σπηλιά του Φιλοκτήτη. Μια σπηλιά και ένα μονοπάτι ήδηγε και απαράλλαχτα χιλιάδες χρόνια τώρα. Αφού φτάσετε με προσοχή, ο μόνος τρόπος για να μπείτε μέσα στη σπηλιά, στο θαλασσοσπήλιο, είναι προφανώς να κολυμπήσετε. Να βουτήξετε από το βράχο και να πέσετε μέσα στο κύμα. Τα κύματα του Αιγαίου θα σας βγάλουν στο βάθος του σπηλαίου, όπου υπάρχει μια μικρή παραλία. Και όλα εδώ μέσα είναι, όπως τα λέει ο Όμηρος, ένα δίστομο σπήλαιο. Εδώ που κρύφτηκε ο Φιλοκτήτης, ο μέγας αυτός ήρωας, διότι μάλλον ένα δείγμα φιδιού του τραυμάτισε το πόδι και επιγειώζενε τόσο πολύ που ήταν ανυπόχωρη για το πλήρωμα. Έτσι αναγκάστηκαν και τον άφησαν στη Λίμνη. Ο Φιλοκτήτης ζούσε μέσα σε αυτή τη σπηλιά. Αλλά όταν τα χρόνια περνούσαν και η τρία δεν έπεφτε, όλοι τιμήθηκαν το χρησμό. Το χρησμό που έλεγε πως μόνο με τα τόξα που κρατούσε ο Φιλοκτήτης δώρα από τον Ηρακλή θα έπεφτε η τρία. Κι έτσι αναγκάστηκαν να στείλουν τον Οδυσσέα και τον Διομήδη να πάνε πίσω, να τον βρουν και να του πάρουν τα όπλα. Να τα φέρουν στο στρατόπεδο των Αχαιών και έτσι να νικήσουν τους Τρώες. Πράγματι, ο Οδυσσέας και ο Διομήδης πήγανε στο Λίμνο, ρώτησαν και έμαθαν για το που κρύβεται ο Φιλοκτήτης και πήγαν να τον βρουν. Όταν ο Φιλοκτήτης τους είδε, είδε τους παλιούς τους συντρόφους και άκουσε την λαϊά, την ελληνική λαϊά, τότε αναφώνησε. «Ω Φιλτατόν φώνημα!» Αλήθεια, πιο ωραία φιλοφρόνηση για γλώσσα έχετε ακούσει ποτέ? Και μετά έγινε ό,τι έγινε. Τα υπόλοιπα είναι γνωστά. Όλα αυτά θα τα δείτε να αναγεννιούνται μέσα σας, να ξαναζούν μέσα σας, να ξαναζωντανεύουν μέσα σας. Το κύτταρο θα ξυπνήσει, εάν βουτήξετε να καθαρθείτε μέσα στα νάματα αυτά του σπηλαίου αυτού του Αιγαίου στη Λίμνο. Και να είστε σίγουροι πως αφού αυτά τα έχουμε και τα ζούμε και τα βλέπουμε, τα αγγίζουμε, τα περπατάμε, τα κολυμπάμε, τα αισθανόμαστε, μόνο ψέματα και παραμύθια δεν είναι. Διότι στα ελληνικά μύθος σημαίνει αλήθεια.